Είμαι ο Ιαν Στρατής, είμαι 23 ετών, δουλεύω σαν μπαρίστα και ασχολούμαι με τον Drake Dranka. Ένας καλός μουσικός μπορεί να ξεχωρίσει πολύ εύκολα τα αληθινά τραγούδια από τα ψεύτικα τραγούδια. Τα τραγούδια που πουλάνε και τα τραγούδια που είναι αληθινά σαν μουσική. Αυτά μου αρέσουν λοιπόν και αυτά να Άκου να δεις τώρα. Υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Ένα, ή θα φύγεις από εδώ τώρα και δεν θα σε ξαναδούμε ποτέ, ή θα κερδίσεις το X Factor. Ένα από τα δύο. Δεν παίζει. Ένα από τα δύο. Τελείωσε. Δηλαδή λες ότι αν περάσει σήμερα έχει κερδίσει κιόλας. Παιδί μου, είναι τρελό το παιδί. Δεν είναι καλά. Δεν είσαι... Ή πρόσεξε. Είσαι τόσο καλός ηθοποιός να το παίζεις τόσο τρελός. Καλά είναι και τα δύο, πρόσεχε. Καλά είναι και τα δύο. Τραγούδιας πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να πω κάτι. leaves us blind. Love keeps us kind. Keeps us kind. Εντάξει, κατά τη γνώμη μου, εδώ μιλάμε για έναν στάρ, ολοκληρωμένο κατά τη ότι είναι επιρμένος, μόλις ξεκινήσει να τραγουδάει, το ξεχνάω. Με μαγεύεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Δηλαδή αυτή την αυτοπεποίθηση, μάλλον την έχουμε ανάγκη και μας την δίνεις, ήσουν φοβερός. X Factor δεν είναι μόνο φωνή, θυμίζω είναι star quality και ο τύπος το έχει. Ώρες... Ένιωθα ότι θα δω πάλι κάτι πολύ ωραίο από σένα, που λίγο το έχω ξαναδεί, αλλά ξέρω ότι το κάνεις πολύ καλά. Αλλά αυτό που ήταν μαγικό σήμερα, ρε φίλε, ήταν ό,τι καλύτερο έχεις κάνει. Ό,τι καλύτερο έχεις κάνει σήμερα μέχρι στιγμής. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Το σκίσες. Έχω μείνει άφωνος. Συγχαρητήρια πραγματικά για την επιλογή του τραγουδιού, για το πώς το είπες, για το στήσιμο. Ίσως να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Και με συγκίνησες. Δεν μπορώ να... Είναι εδώ, είναι 12 παρατέταρτο. Ναι, με συγκίνησες, ρε γαμώτο. Με συγκίνησες. Καλή και εύκολα. Just keep coming around.
Καταρχάς θέλω να πω ότι η σκηνική σου παρουσία σήμερα ήταν η καλύτερη από κάθε άλλη φορά. Θεέ μου πόσο σ' αγαπώ. No, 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 no. Ένα τραγούδι ακόμα. Μ' ακούς. Ένα τραγούδι ακόμα. Μ' ακούς. Κι ας έχω γίνει λιώμα. Μ' ακούς. Ένα τραγούδι ακόμα. Ένα τραγούδι ακόμα. Μ' ακούς. Ένα τραγούδι ακόμα. Μ' ακούς. Κι ας έχω γίνει λιώμα. Μ' ακούς. Ένα τραγούδι ακόμα. Ιαν, ήσουνα καταπληκτικός. Με σκλαβώνετε. Σου πάει πάρα πολύ το ελληνικό τραγούδι. Ιαν, έχω ένα μήνυμα για σένα. Λέει Ιαν καταπληκτικά. Γουστάρης μαέστρο μου. Α, για μένα είναι το μήνυμα. Κάτσε. Περίμενε. 13 χρόνια μετά να ξαναικογραφήσουμε το ένα τραγούδι ακόμα ντουέτο με τον Ιαν. Χρήστος Δάντης. Γουστάρης Ιαν. Λέει ο Χρήστος. Λέει ο Χρήστος. Πώς γίνεται να αρνηθώ σε αυτό το πράγμα. Ωραία. Χαίρομαι. Come on, say my name, you know who I am, I'm too hot. And my barrel bound, that money break it down. Girls hate you, hallelujah. Girls hate you, hallelujah. Girls hate you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Μπράβο, ρε φίλε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, συμπτώνω την. Πολύ δύσκολο να το κάνεις αυτό, παιδιά. Να το κάνει, νομίζω είναι ελάχιστοι άντρες που μπορούν να το κάνουν και να πούν αυτό το κομμάτι στον τόνο που είπε ο Ιαν. Μπράβο, Ιαν. Είσαι ωραίος, τι να κάνουμε. Με τα όλα σου. Και με αυτό και με τα πάντα. Λοιπόν, Είδα τα νεύρα μου σιγά σιγά να σπάνε. Με καλοσύνη και στοργή να με χτυπάνε. Για το καλό μου, για το καλό μου. Πώς που δεν έδειξες το τέλος στο μυαλό μου. Πήρε ανάποδες προφές για το καλό μου. Κι είναι στο Θεό είναι για το καλό μου. Στην ίδια μία για να βρω τον εαυτό μου. Και έχω κρυμμένο τόσο για το καλό μου. Έχει λίγο αυτή την παράνοια μέσα στο κομμάτι που κάπως θεωρώ ότι σου πάει. Οπότε και η υπερβολή που ήταν όντως υπερβολή είναι όμως αυτό που έχουμε αγαπήσει σε σένα. Το ότι είσαι υπερβολικός και αυτό σου δίνει χαρακτήρα. Και εμένα αυτό μου αρέσει. εμένα προσωπικά μου άρεσες πάρα πολύ, Ιαν. Μου άρεσες. Ήσουν λίγο, εντάξει, αυτό που θα πω τώρα θα ακούς, αλλά ήταν λίγο σαν sexy zombie. Ήταν λίγο έτσι, κρεμόταν το χέρι, αλλά ναι. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος με τα όλα σου. Ένα συναισθηματικό κόσμο, τον οποίον απόψε είμαι σίγουρος ότι άγγιξε την ιδιοφυΐα του Γιάννη Μιλιόκα. Γιατί ο Γιάννης το έγραψε αυτό σε μια πολύ δύσκολη στιγμή και το ερμήνευσε με την απλότητα του. Και απόψε ο Ιαν ανέβηκε πάνω πολύ χαλαρά και έκανε τον εαυτό του 100%. Ήσουνα συγκλονιστικός από εδώ. Θέλω όμως να πω στον Ιαν ότι μέσα από την καρδιά μου πραγματικά η ερμηνεία που ακούσαμε πριν είναι η καλύτερη σου ερμηνεία σε όλα τα live του X Factor.
Ήταν η καλύτερη φορά. Για μένα ήταν η καλύτερη φορά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Μπράβο. Ήταν η καλύτερη φορά. Σου πάει πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ δύσκολο κομμάτι και το έσκησε. The skies are your love, remind me of this. You keep me thinking that we almost had it all. The skies are your love, and leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep. You had my heart inside your hand, but you played it to the beat. Σου κάνε πολύ καλό. Ήσουνα που ήσουνα καλός και όμορφος και μας βγαίνεις και καλύτερος και ομορφότερος. Δεν ξέρω τι γίνεται πραγματικά. Είσαι πολύ καλός, πολύ καλός. Δεν επιτρέπεται να φύγεις. Αλήθεια, αυτό πιστεύω. Too young, too dumb to realize that I sit above your flowers and held your hand, said to give you all my hours when you had the chance, taking everybody, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, oh she's dancing with another man. Εγώ τουλάχιστον ένιωσα αυτό που ένιωθε ο Ιαν, ή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω, γιατί μετέφερε πολύ το συναίσθημα του τραγουδιού και αυτό το ήθελα πολύ και μπράβο σου. Ένιωσες ότι το ένιωσε. Δεν ξέρω αν το έχει βιώσει ή απλά μπήκε στο ρόλο, αλλά το έκανε πολύ πετυχημένα. Όντως ο Μπρούνο Μάρς σου πάει πάρα πολύ και μακάρι να κάνεις μια αντίστοιχη καριέρα, στο εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Μ' άρεσε που ήταν όλο αυτό τόσο απλά στημένο και κάθεσαι έτσι ακίνητο στο μικρόφωνο σου και ερμήνευσες. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μπράβο σου. Με την Τάμτα είναι αυτό ακριβώς που λένε για τους rock stars, ότι είναι ο τρόπος που τραγουδάνε που πρέπει να είναι τσαλακωμένοι. Και σήμερα ήσουν ο Ιαν που όλοι αγαπήσαμε. Πάρα πολλά πράγματα. Ήσουν σαρωτικός, είσαι γεννημένος για αυτό το πράγμα. I think I'm back in love. Am I just paranoid? I'm just stuck. I went to a shrink to analyze my dreams. He says his lack of sex is bringing me down. I went to a whore. He said my love's a bore. So quit the whining, 'cause I'm bringing her down. Λούφια, σήμερα ήσουν καταπληκτικός ή ήσασταν καταπληκτικοί. Ένα μπράβο από μένα και αγόρι μου να τρέφεσαι σωστά και να γυμνάζεσαι για να κρατήσεις αυτή σου την ενέργεια για πολλά χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Πώς να σου το πω. Πολλές φορές αναρωτιέμαι αν πρέπει ένας coach, ένας προπονητής και στον αθλητισμό και μόνο στη δική μας τη δουλειά να πρέπει να τα λέει στους παίχτες του με τον τρόπο που θέλουν να τα ακούνε ή με τον τρόπο που αρμόζει στη στιγμή. Δεν θέλω να καβαλάς το καλάμι, αλλά δεν μπορώ να σου πω τίποτα λιγότερο από ότι είσαι ένας superstar, αγόρι μου.
κρατηθώ. Ιαν, πιστεύω πολύ ότι ήταν η ωραιότερη σου στιγμή στο X Factor αυτό. Όσο εκτός κι αν σε έβγαλε επιλογή του τραγουδιού μπορεί στο κεφάλι σου, δεν ξέρω, τόσο καλύτερο ήταν το αποτέλεσμα που είδαμε κατά την άποψή μου. Έτσι απλά επειδή μπορείς το έκανες και αυτό, έτσι απλά επειδή μπορείς, ένα τεράστιο μπράβο και από μένα. Με εντυπωσίασες για άλλη μια φορά, η ανατροπή σου πάει πολύ και να την κρατήσεις. Πολύ ωραίο το ύφος σου, τραγουδιστικά ήταν εκπληκτικό όσο μπορώ να το κρίνω. Και μου άρεσε πολύ όντως το πώς το προσέγγισες συναισθηματικά, σαν attitude που δεν έριξες το stand σε αυτό το κομμάτι, γιατί μάλλον δεν του πάει και καλά έκανες, μπράβο σου. Γιώργο. Νομίζω ότι κάναμε, τουλάχιστον οι δυο μας, τα 4 X Factor, ξέρω εγώ, 100 εκπομπές, πόσες, ξέρω εγώ, μπορεί και παραπάνω, να τις μετρήσουμε. Είμαι πολύ περήφανος για απόψε, αλήθεια σου το λέω. Πάρα πολύ περήφανος.